10 χρόνια ενεργής δράσης, κυρίες και κύριοι, μετρά πλέον το παράρτημα της Επομέας στα Χανιά. Οι 40 ενεργοί εθελοντές του έχουν συμβάλει τα μέγιστα σε επιχειρήσεις έρευνας και διάσωσης, καθώς και σε φυσικές καταστροφές. Το παράρτημα βρίσκεται σε πλήρη ετοιμότητα νύχτα και μέρα, ενώ πρόσφατα απέκτησε εξειδικευμένο εξοπλισμό. Για αγνοούμενο στο μαθημά. Περίπου 40 ενεργά μέλη διαθέτει το παράρτημα της Επομέας στα Χανιά με πλήρη εξοπλισμό, ενώ έχει συμβάλει σε εκατοντάδες επιχειρήσεις στα 10 χρόνια από τη συγκρότησή τους. Οι εθελοντές βρίσκονται σε πλήρη ετοιμότητα για να ανταποκριθούν άμεσα όπου απαιτηθεί νύχτα και μέρα κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες. Πιστοποιούνται πρώτα στις πρώτες βοήθειες, το οποίο είναι και το μεγάλο σχολείο που κάνουμε, και μετά ο καθένας σύμφωνα με την ειδικότητα που επιλέξει πιστοποιείται από φορείς είτε από κάποιες εταιρείες για να μπορούν να το κάνουν αυτό με ασφάλεια. Πηγαίνουμε σε φωτιές, γενικά σε φυσικές καταστροφές, είτε είναι σεισμοί είτε είναι πλημμύρες. Πάμε σε συμβάντα συνήθως το καλοκαίρι που χάνονται ξένοι στα φαράγγια και στα βουνά, αλλά όπως και συμβάντα που χάνονται και Έλληνες, όπως το τελευταίο είναι του γιατρού που ακόμα δεν έχει βρεθεί. Πρόσφατα το παράρτημα απέκτησε και νέο πιο σύγχρονο εξοπλισμό, κυρίως από το κεντρικό της Επομέα Ελλάδος. Μια διασωστική σειρά και ένας τροχός κοπής δομικών υλικών, φορεία και κάποια MAP, δηλαδή μέτρα ατομικής προστασίας. Ένα σημαντικό κομμάτι, γιατί πρέπει να είμαστε αυτάρκεις και να μπορούμε να βρούμε αυτόνομα σε κάποιες καταστροφές, είναι το τμήμα των τηλεπικοινωνιών, το οποίο περιλαμβάνει τους συνηθισμένους ασυρμάτους βάσης αυτοκινήτου και φορητούς πομπούς για τους εθελοντές μας. Έχουν στη διάθεση τους drone, το οποίο έχει θερμική κάμερα και υπέρυθρες. Με τον εθελοντισμό μπορούν να ασχοληθούν όλοι, ενώ όπως τονίζουν οι εθελοντές, ο καθένας αξιοποιείται εκεί που μπορεί να προσφέρει καλύτερα. Εφόσον είμαστε αρτιμελείς και έχουμε τη δυνατότητα, είναι καθήκον μας ως άνθρωποι να προσφέρουμε πίσω στους συμπολίτες. Άλλος στις γνώσεις του, άλλος παραπάνω στην αντοχή του. Όλοι είμαστε χρήσιμοι γιατί το αντικείμενο είναι πολύ ευρύ. Ο εθελοντής ορίζει αυτός τις ώρες που μπορεί να βοηθήσει στην ομάδα. Αυτά που χαρακτήκαν στη μνήμη μου πιο πολύ, ο σεισμός στο φαράγγι της Αμαριάς, η φωτιά στα Τεμένια η πρόσφατη, η συμμετοχή μας στη Λάρισα στις πλημμύρες πριν μερικά χρόνια. Στην ομάδα εντάχθηκα τον Σεπτέμβρη. Άκουσα από τον πατέρα μου για την ομάδα αυτή, ο οποίος το είχε ακούσει από συνάδελφο. Η Επομέα Χανίων διαθέτει και 2 καλά εκπαιδευμένους σκύλους ανίχνευσης.